Κυρίες Δεσποινίδες, κύριοι αγαπητοί φίλοι, αγαπητές φίλες, καλή σας μέρα. Είναι η εκπομπή Προβληματισμοί που επιμελείται και παρουσιάζει ο Χάρης Μαρκάτος. Καθημερινά 11 με 12 το πρωί, από Δευτέρα έως και Σάββατο. Στην απόψινή μου εκπομπή έχω την τιμή να φιλοξενώ τον κύριο Μάνο Στεφανίδη, καθηγητή Ιστορίας Τέχνης στο Πανεπιστήμιο Αθηνών και πρώην επιμελητή της Εθνικής Πινακοθήκης. Έναν άνθρωπο που έχει γράψει αρκετά βιβλία για την τέχνη και βέβαια ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή που μου κάνει να μιλάμε μαζί. Καλή σας μέρα, κύριε καθηγητά. Καλή σας μέρα. Και σας ευχαριστώ. Και η χαρά είναι δική μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ανταποκριθήκατε στο κάλεσμά μας. Δεν θα μπορούσα να κάνω αλλιώς. Να είστε καλά, να είστε καλά. Συμβαίνουν αρκετά πράγματα αυτό το τελευταίο διάστημα με την τέχνη. Πλήττεται, θα λέγαμε. Και είστε ένας άνθρωπος κατάλληλος να μας μιλήσει γι' αυτό. Γιατί το ζείτε το θέμα, ζείτε τα πράγματα. Και ως καθηγητής Ιστορίας της Τέχνης στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, φαντάζομαι ότι θα βλέπετε και αντιδράσεις και από τους φοιτητές στο θέμα αυτό. Είναι αλήθεια ότι και τα παιδιά είναι και πολύ προβληματισμένα και επειδή και λόγω ηλικίας και λόγω νεανικού πάθους ενοχλούνται σφόδρα όταν βλέπουν την πατρίδα μας να διασύρεται, θησαυρούς από την εθνική μας κληρονομία να χάνονται έτσι ανόητα, γελία θα τολμούσα να πω, να αισθάνονται και προσβεβλημένοι οι φοιτητές μας και οι φοιτητές μας, αλλά και συγχρόνως να αισθάνονται οργή και θυμό για όλο αυτό το κατάντημα, θα λέγαμε. Ναι, αυτή τη γενική διάλυση του κράτους, έτσι. Από τη μια το κράτος, από την άλλη το παρακράτος και μάλιστα και τα δυο σε μια αγαστή σύμπνοια. Και μια μέρα καίνε την Αθήνα, την άλλη μέρα εισβάλλουνε στα πανεπιστήμια και εδώ και η δική μας ευθύνη των πανεπιστημιακών της Βρυτανίας είναι πάρα πολύ μεγάλη και θέλω να το υπογραμμίσω αυτό, δηλαδή δεν είμαστε άμυροι των ευθυνών. Όλοι όσοι Μάλιστα έχουμε μια ευθύνη για την διοίκηση των πανεπιστημίων, με αποτέλεσμα οι πάντες να διαμαρτύρονται αλλά κανείς να μην αναλαμβάνει ουσιαστικά τις ευθύνες του. Έχουμε την πρωτοτυπία σαν Ελλάδα, σαν Έλληνες αυτό το θέμα. Ελάχιστοι αυτοί που στο παρελθόν σταθήκανε στο ύψος των περιστάσεων. Λυπάμαι που το λέω. Δεν είναι έτσι. Νομίζω ότι παλιότερα ήδη εμείς οι μεγαλύτεροι, αυτά Μάλιστα που μαθαίναμε από το σχολείο, από τους γονείς μας, έτσι, από την περιραίουσα ατμόσφαιρα της κοινωνίας, ήταν ένα αίσθημα καθήκοντος, ήταν ένας σεβασμός, ήταν ένα πνεύμα μαθητείας. Βλέπετε ότι οι πάντες σήμερα ξέρουν τα πάντα, είναι ειδικοί στα πάντα και συγχρόνως έχουν και το δάχτυλο τεντωμένο, ας πούμε, προς την οποιαδήποτε αντίθετη γνώμη. Νομίζω ότι η μετάλλαξη της νεοελληνικής κοινωνίας συνέβη τα 30 τελευταία χρόνια και ήταν αποτέλεσμα αυτού του υφέρποντος λαϊκισμού, ο οποίος πια σήμερα έχει αποκτήσει θεσμικό χαρακτήρα στην πολιτεία και βλέπετε αστείες προσωπικότητες που ποτέ άλλοτε δεν θα τους έδινε κανείς ιδιαίτερη σημασία, να έχουν καταλάβει τα μίντια, να έχουν καταλάβει υπουργικούς θόκους, να κορδακίζονται, ας πούμε, από τα ραδιόφωνα και τις τηλεοράσεις και αυτό το γεγονός να δημιουργεί στο ευρύτερο κοινό μια κατάσταση κατατονίας, δηλαδή οι άνθρωποι αισθάνονται απόλυτα διχασμένοι και ζαλισμένοι περί το δέον, τι πρέπει να κάνουμε. Τώρα τι κάνουμε ως κοινωνία, βρισκόμαστε σε μια κρίση. Πού είναι τα ανακλαστικά μας, πού είναι η συλλογικότητά μας, πού είναι η προσπάθεια να σώσουμε αυτόν τον τόπο που στο κάτω-κάτω της γραφής έχει περάσει πολύ πιο δυσάρεστες, ας πούμε, περιόδους. Εμφυλίους, δικτατορίες, κατοχές. Εν πάση περιπτώσει αυτό που ζούμε τώρα είναι μια κρίση της ευμάρειας. Δεν υποτιμώ ούτε αυτούς που βρίσκονται
στα πρόεδρα της απελπισίας, που έχουν χάσει τις δουλειές τους, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι κάτι πολύ πιο αντιμετωπίσιμο σε σχέση με αυτά που σας ανέφερα προηγουμένως, έτσι. Μάλιστα. Δηλαδή ο Δεκέμβρης του 41, ο Δεκέμβρης του 44, ο χειμώνας του 48-49, στα βουνά του Γράμμου και του Βίτσι, που δυο στρατοί αλληλοσπαράσσονταν, αδελφικοί στρατοί, ήταν τα πιο φοβερά γεγονότα. Μάλιστα. Και βέβαια, είστε πλέον ειδικός να μας πείτε για αυτά τα πράγματα. Εγώ βέβαια θα ήθελα να σταθούμε λίγο περισσότερο στο θέμα της τέχνης, που είστε και ο πλέον κατάλληλος και ο πλέον ειδικός να μας μιλήσει. Κύριε Μαρκάτε, μην με αντιμετωπίζετε ως τέτοιο. Είμαι ένας άνθρωπος που αγαπάει μερικά πράγματα, που προσπαθεί. Δηλαδή, εγώ αισθάνομαι μεγάλη χαρά όταν ξυπνάω το πρωί και πάω στη δουλειά μου και είμαι στο γραφείο μου με τα βιβλία μου, στα μουσεία με τους πίνακες ή με τα έργα τέχνης, στις αίθουσες με τους φοιτητές, με τα παιδιά. Έτσι. Αυτό είναι για μένα ο παράδεισος που λένε εκπληρωμένος επί της γης. Και αυτό με προφυλάσσει και από αυτήν την περιραίουσα ηλιθιότητα, βία, προστιχιά που υπάρχει στην κοινωνία ευρύτερα. Αν μπορώ να σας δώσω κάποιες έτσι απόψεις, με πολύ χαρά, αλλά μην μου βάζετε την ταμπέλα του ειδικού, με ενοχλεί αυτό. Σας ζητώ συγγνώμη, να το επαναφέρω λοιπόν την ερώτηση μου καλύτερα, και ως καθηγητής της ιστορίας τέχνης. Είδαμε πρόσφατα, έτσι για να καταλάβουν και οι ακροατές μας, το πόσο σημαντικά πράγματα έχουν γίνει το τελευταίο διάστημα και πού πάμε. Δηλαδή έχουμε την ληστεία στην Εθνική Πινακοθήκη. Ήσασταν επιμελητής της Εθνικής Πινακοθήκης. Γνωρίζετε το θέμα αυτό. Γνωρίζετε τι θησαυρούς χάσαμε. Έγινε και αυτό εχθές με την ληστεία φερειπίνη στο Μουσείο της Αρχαίας Ολυμπίας. Τεράστιος αρχαιολογικός θησαυρός. Πού πάμε? Χάνουμε συνεχώς θησαυρούς. Χάνουμε τέχνη. Χάνουμε πολιτισμό. Είναι πράγματα που δεν μπορεί να μας τα πει ένας άλλος πολιτικός, ας το πούμε. Καταλάβατε τι θέλω να πω. Βεβαιότατα. Να ξεκινήσουμε από την Εθνική Πινακοθήκη. Η Εθνική Πινακοθήκη εδώ και πάρα πολύ καιρό θα έπρεπε να έχει προχωρήσει αλλιώς. Νομίζω ότι η διεύθυνσή της είναι και γερασμένη και ταυτισμένη με μια αντίληψη εξουσίας και με μια αντίληψη διοίκησης λίγο ξεπερασμένη, ταυτισμένη με το lifestyle, ταυτισμένη με τους διάφορους νεόπλουτους που βλέπουν την Πινακοθήκη ως μέσο προβολής, ας πούμε, και δημοσίων σχέσεων. Δεν υποτιμώ την προσφορά της διευθύνσεως, το κάθε άλλο, μόνο που σε όλες τις θέσεις τα πρόσωπα πρέπει να εναλλάσσονται. Αυτό που είναι πάγιο δικό μου αίτημα και αίτημα πολλών κομμάτων, κυρίως από την αριστερά, είναι ότι οι θέσεις αυτές πρέπει να προκυρήσονται. Η θητεία του διευθυντή της Πινακοθήκης είναι πενταετής. Λοιπόν, με το πέρας της πενταετίας η θέση πρέπει να επαναπροκυρήσεται με τον ίδιο ακόμα, αν θέλετε, διευθυντή υποψήφιο, αλλά και με άλλους, και μια επιτροπή να επιλέγει τον καλύτερο. 20 χρόνια στη διεύθυνση ενός μουσείου είναι πάρα πολλά. Δηλαδή πρέπει να προωθούνται οι από κάτω, οι νεότεροι. Πρέπει να περνάει ένα καινούριο πνεύμα. Λίγο πολύ, ξέρετε, εφησυχάζουν οι μηχανισμοί, εφησυχάζουν, ας πούμε, τα συστήματα διοίκησης. Αυτό που έγινε και χτες στο Μουσείο της Ολυμπίας, αυτό δείχνει. Δηλαδή ήταν όλοι μισοκοιμισμένοι. Και αυτή είναι ακριβώς τη στιγμή καραδοκεί όποιος, ας πούμε, σκέφτεται έτσι διαφορετικά, σκέφτεται πονηρά, για να επωφεληθεί. Δηλαδή με την Εθνική Πινακοθήκη είναι αστείο με τόσα χρήματα, τόσες δωρεές από τα Ιδρύματα Λάτσι, από τα Ιδρύματα Νιάρχου, από τα Ιδρύματα Ωνάση, να υπάρχει ένας μόνο νυχτοφύλακας σε ένα τεράστιο, σε δύο κτίρια πάρα πολύ μεγάλα που καταλαμβάνουν ένα ολόκληρο οικοδομικό τετράγωνο. Με τεράστιους θησαυρούς μέσα. Και παράλληλα το έργο αυτό, κοιτάξτε κύριε Μαρκάτε, έδρασαν στοχευμένα. Από όλα τα εκτεθειμένα έργα βρήκαν το έργο που ήταν το πιο έτσι έκθετο, το πιο εύκολο, γιατί ο Πικάσο είχε στηθεί 20 μέτρα από την εξωτερική είσοδο, σε έναν πλάγιο τοίχο, πολύ ελαφρό δηλαδή, όχι τοίχο της Πινακοθήκης, ένα τυχείο, ένα πανό δηλαδή, το οποίο τον συγκρατούσε, λοιπόν εύκολα θα μπορούσε να
γίνει αυτό και όταν το μουσείο ήταν ανοιχτό και λειτουργούσε. Το είπα αυτό από την πρώτη στιγμή. Λοιπόν, και βέβαια ένας Πικάσο, ο κορυφαίος καλλιτέχνης του 20ου αιώνα, αντιλαμβάνεστε ότι έχει πάρα πολύ υψηλές τιμές. Πάλι μίλαγα με κάτι συναδέλφους από την Ελβετία, μου έλεγαν ότι η τιμή του από 3 έως 5 εκατομμύρια ευρώ αυτά τα έργα της περίοδου του 1930-1940. Αλλά για μας δεν είναι μόνο ότι χάσαμε το μοναδικό Πικάσο που έχουν ελληνικά μουσεία, ελληνικές συλλογές. Είναι ότι ήταν ένα έργο προσφορά του Πικάσο στον αγωνιζόμενο ελληνικό λαό. Ειδικά για την Ελλάδα. Βέβαια. Δηλαδή το δίνει αυτό το έργο του 48-49, είναι σε δεδομένο κι αλλιώς. Δηλαδή αυτή τη στιγμή που πάλι όλη η Ευρώπη αμφισβητεί το ποιοι είμαστε, όχι μόνο η αρχαία Ελλάδα, αλλά και η νεότερη Ελλάδα. Οι νεότεροι Έλληνες βγήκαμε σε αυτόν τον στον παγκόσμιο πόλεμο, στο πλευρό των Ευρωπαίων συμμάχων μας, πρώτοι από όλους. Οι Γάλλοι κράτησαν 15 μέρες, οι Ολλανδοί 7 και εμείς κρατήσαμε 6 μήνες. Και μάλιστα θυμάστε ο Τσόρτσιλ τότε είχε υποσχεθεί την Κύπρο και τα λοιπά, μόνο τα Δωδεκάνησα πήραμε. Βέβαια φταίμε και εμείς, γιατί ακριβώς με την απελευθέρωση με το 45 βουλιάξαμε σε έναν καταστροφικό εμφύλιο πόλεμο και δεν μπορέσαμε να διεκδικήσουμε αυτά που θα μπορούσαμε να έχουμε διεκδικήσει. Εν πάση περιπτώσει όμως η προσφορά των Ελλήνων, η προσφορά του Νότου για την ανοικοδόμηση της Μεγάλης Γερμανίας, δεν υπάρχει νομίζω ελληνική οικογένεια, ειδικά από τα εργατικά στρώματα. Ας πούμε, ο πατέρας μου είχε πάει μετανάστης στη Γερμανία τη δεκαετία του τέλος του 50 και κυρίως τη δεκαετία του 60. Είναι ντροπή λοιπόν τώρα να προπυλακίζεται αυτός ο τόπος που έχει κάνει τα λάθη του και έχουμε όλοι μας αυτά τα είπαμε. Γιατί οι Γερμανοί δεν τα έχουν κάνει? Δεν σας άκουσα. Γιατί οι Γερμανοί δεν τα έχουν κάνει τα λάθη τους? Σαφέστατα, είχε γίνει μια μεγάλη συνέντευξη από την... Αλλά βρήκαν το μικρότερο. Σας διακόπτω, πριν από 2 μήνες είχαν καλέσει προσώπους από όλο το χώρο. Ήταν η κυρία Μπακογιάννη, ήταν ο κύριος Καπράλος από το Πασόκ, ήταν ο Λέανδρος Δρακιτζής της Δημόσιας Διοίκησης, ο Μάρκαρης ο συγγραφέας, ήμουνα και εγώ. Μας είχαν καλέσει λοιπόν να συζητήσουμε, να δείξει αυτή η γερμανική εφημερίδα, η Süddeutsche Zeitung, να δείξει τι πιστεύουν οι Έλληνες για όσα τους καταμαρτυρεί η υπόλοιπη Ευρώπη και η Γερμανία ειδικότερα. Και αυτό που είπαμε είναι ότι στα ελληνικά σκάνδαλα, ας πούμε, εμπλέκεται η Siemens. Στα σκάνδαλα προμηθειών εμπλέκονται το γερμανικό δημόσιο με τα στραβά υποβρύχια. Δηλαδή είναι τόσο έντονη η οικονομική παρέμβαση της Γερμανίας στην Ελλάδα, ώστε κανείς δεν μπορεί να θεωρήσει τον εαυτό του τιμητή, ας πούμε, και θήτη του άλλου. Βεβαίως, και δεν μπορούμε να σφυρίζουμε και αδιάφορα σε μια τέτοια περίπτωση. Να πούμε πάντα, κυρίες και κύριοι, ότι μιλάμε με τον κύριο Μάνο Στεφανίδη, καθηγητή Ιστορίας Τέχνης στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Κύριε καθηγητά, πώς μπορούσε να το χαρακτηρίσει κάποιος τώρα αυτή τη στιγμή σε μια χώρα με τόσα προβλήματα να υπάρχει και τέτοιο μεγάλο, γιατί εκεί καταλήγουμε σε όλα αυτά που λέγατε, αφήνεται και ένα θέμα για τα κυκλώματα αυτά που δρούνε στην τέχνη επάνω. Αρχαιοκάπηλοι. Πολύ μεγάλα κυκλώματα αρχαιοκαπηλείας. Είχαμε δει και το κύκλωμα της Κινούς σας πρόσφατα. Βεβαιότατα. Και υπάρχει ένα εξαιρετικό ντοκιμαντέρ του Ανδρέα Αποστολίδη, του συγγραφέα και ερευνητή, δεν κουράζομαι να το λέω, και ένα εξαιρετικό βιβλίο από τις εκδόσεις Άγρα, την βορυχία αρχαιοκαπηλεία στην Ελλάδα του 20ου αιώνα, με συνταρακτικά στοιχεία. Όλη η Ελλάδα σκάβεται τη νύχτα και οι θησαυροί μας εντοπίζονται μετά από μήνες στη Ζηρίχη, στη Γενέβη, στη Νέα Υόρκη, στους μεγάλους αρχαιοπόλες ή στους εμπόρους τέχνης. Στους οίκους, τους γνωστούς. Είναι γνωστή, είναι καταγεγραμμένη. Νομίζω ότι τα τελευταία χρόνια έχει μπει ένας φραγμός σε όλα αυτά τα πράγματα, κυρίως με διεθνείς συμβάσεις που υποχρεώνουν όταν εντοπίζει η Ιντερπολ έργα, προϊόντα λάθρα ανασκαφής, να επιστρέφονται, και μάλιστα πρόσφατα είχαμε μια επιστροφή ενός πολύ μεγάλου αριθμού όταν ήταν υπουργός ο Γιώργος Βουλγαράκης στο Υπουργείο Πολιτισμού, και αυτό πρέπει να το λέμε. Με λίγα λόγια, η αρχαιολογική υπηρεσία ίσως είναι η μόνη υπηρεσία, ίσως είναι ο μόνος φορέας του δημοσίου, ο οποίος ούτε χρηματίζεται, ούτε εμπλέκεται σε οικονομικά σκάνδαλα,
εκτός σπανιωτάτων περιπτώσεων, οι αρχαιολόγοι είναι άνθρωποι παθιασμένοι, μερικές φορές είναι μονοκόμματοι. Είπατε τη σωστή λέξη. Πρέπει να τα αγαπάς αυτό το πράγμα για να το σπουδάσεις. Φαντάζομαι για αρχαιολογία. Ο καθημερινός πολίτης μερικές φορές μπορεί να έχει προβλήματα με την αρχαιολογική υπηρεσία όταν, ας πούμε, δεσμεύεται η ιδιοκτησία του, όταν του προβάλλονται εμπόδια για να την αξιοποιήσει, να χτίσει κτλ. Αλλά σκεφτείτε ότι οι άνθρωποι αυτοί με πολύ γλύσκρους μισθούς, εγκατασπαρμένοι σε όλη την Ελλάδα, στη Βόρεια, τη Νότια, στις Κυκλάδες, στη Θράκη, έτσι, είναι οι δημόσιοι υπάλληλοι οι οποίοι αναπτύσσουν τη μεγαλύτερη κινητικότητα και οι οποίοι, ας πούμε, είναι ακρίτες. Μελετούν, προστατεύουν, αξιοποιούν, προβάλλουν την εθνική μας κληρονομιά από τα πάρα πολύ αρχαία χρόνια, την προϊστορική εποχή, από τα Μικηναϊκά, τα Μινωικά, τα Κυκλαδίτικα, την κλασική εποχή, τα Ρωμαϊκά, τα νεότερα, έτσι, έως και το 19ο αιώνα, τα νεοκλασικά κτίρια, αυτά που κάψανε οι επαναστάτες εντός πολλών εισαγωγικών προχτές. Μάλιστα. Λυπηρό και αυτό, να το πούμε και αυτό. Να τα ξανακάψουν αύριο. Συγγνώμη, αλλά εγώ μετά την Μαρφίν, μετά αυτούς τους 4 ανθρώπους που κάηκαν ζωντανοί, μάλιστα, με τον όχλο να εμποδίζει τα πυροσβεστικά οχήματα να πλησιάζουν, μετά τα κτίρια αυτά που ήταν πάλι στοχευμένη δράση. Μάλιστα. Και δεν χτυπάγανε μόνο τα ΜΑΤ, χτυπάγανε κυρίως, κάψανε 2 πυροσβεστικά οχήματα που έσπευσαν, δηλαδή πάλι δεν θρηνήσαμε θύματα. Μετά λοιπόν από αυτά τα γεγονότα, εγώ θα προέτρεπα όλο τον κόσμο, τον καθένα πολίτη χωριστά, να ξανασκεφτεί όταν αποφασίσει να κατέβει να διαδηλώσει στο κέντρο της Αθήνας. Δεν είμαι ούτε εναντίον των διαδηλώσεων, ούτε εναντίον της έκφρασης, ας πούμε, της οργής ή οτιδήποτε άλλο, αλλά πρέπει να βρούμε άλλους τρόπους και κυρίως πρέπει να προστατεύσουμε τους εαυτούς μας τους ίδιους. Γιατί αν πάλι αύριο συμβούν τα ίδια, εάν δηλαδή οι δοτές, κατά την άποψή μου, οι κρατικοδίαιτες ΓΕΣΕΕ και ΑΔΕΔΗ, οι οποίες για την τιμή των όπλων πετάνε άσφαιρα πυρά τώρα εκ των υστέρων, όταν το μνημόνιο έχει ψηφιστεί και όταν ο τόπος μας πρέπει να κάνει μια τεράστια προσπάθεια. Αυτό το λέει όλο το φάσμα της Βουλής εκτός του ΚΚΕ, ακόμα και ο ΣΥΡΙΖΑ, ότι πρέπει να μείνουμε στο ευρώ και ότι πρέπει να μείνουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αν πρέπει, εγώ δεν είμαι ειδικός, γι' αυτό σας είπα ότι αντιπαθώ αυτούς τους όρους. Αν πρέπει, αυτό πρέπει να το περιφρουρήσουμε. Αν λοιπόν ξανακαεί πάλι αύριο η Αθήνα, ποιοι θα είναι υπεύθυνοι? Βλέπουμε ότι έχουμε ένα κράτος διαλυμένο και ανίκανο. Τον κύριο Παπουτσί, εγώ περίμενα όχι μόνο την παρέτηση του κυρίου Γερουλάνου, αλλά και του κυρίου Παπουτσί. Ο κύριος Παπουτσής, συζητήθηκε κατά κόρον αυτό το διάστημα, μάλιστα. Μετά την υπόθεση Σφινιά και μετά το κάψιμο της Αθήνας, εμένα δεν μου έπνιε καμιά εμπιστοσύνη για να είναι υπουργός δημόσιας τάξης. Είπατε ένα θέμα το οποίο και αυτό έχει πληγώσει τον πολιτισμό. Το θέμα του Σφινιά. Μην το ξεχνάμε γι' αυτό. Βλέπετε, προσωπικά δεν το ξεχνάμε. Είναι πάρα πολλά πράγματα. Είναι πάρα πολλά πράγματα τα οποία... Κοιτάξτε, πρέπει να ξαναστήσουμε την πατρίδα μας από την αρχή. Ο πολιτικός κόσμος, το πολιτικό σύστημα. Ας πούμε αδιανόητο ή ξέρω εγώ, φαίνεται τεράστια προσπάθεια. Και πρέπει ο καθένας μας, όχι βολεμένος μέσα σε μια ατομικότητα, γιατί κυρίως αυτό το πνεύμα σήμερα κυριαρχεί. Να σώσει ο καθένας τον εαυτό του. Δεν γίνεται αυτό. Αν δεν ή όλοι θα σωθούμε ή αποκλείεται να σωθεί ο καθένας χωριστά. Είναι αλήθεια, κύριε καθηγητά, είναι αλήθεια και βεβαίως εγώ συμφωνώ απόλυτα σε αυτά που μου λέτε. Αυτό είναι φράση από τον επιτάφιο του Θουκυδίδη, έτσι, για να μην ξεχνιόμαστε. Είναι αλήθεια όμως ότι το πολιτικό σύστημα... Δεν μπορεί να υπάρξει ατομική ευτυχία όταν έτσι έχουμε χτίσει μια συλλογική κόλαση. Έτσι, δεν ακριβώς. Διασώζονται ατομική παράδοση όταν συλλογικά ο τόπος έχει ρηχτεί στα τάρταρα, στην κόλαση. Είναι αλήθεια όμως ότι αυτές οι συγκεκριμένες συγκυρίες, οι χρονικές και πολιτικές, ας ελπίσουμε ότι θα αλλάξουν το πολιτικό σύστημα, το οποίο έχει φθαρθεί. Δεν υπάρχει συζήτηση καμία για αυτό το θέμα. Δεν μπορεί να συνεχίσουμε έτσι όπως είμαστε, με το ίδιο υλικό. Νομίζω πια ότι αυτό είναι η συνείδηση του καθένας του. Βέβαια, οι ευθύνες μας, γιατί η άποψή μου είναι ότι οι εκλογές επίκυνται, δηλαδή όταν τελειώσουν οι εκκρεμότητες με τις συμβάσεις με την Ευρωπαϊκή Ένωση και με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, το οποίο χειρίστο εμπαρόδο, ας το πούμε και αυτό, εμείς το καλέσαμε, από το 2006 και το 2007, θυμάμαι τον τότε Πρωθυπουργό Σιμίτη, που έλεγε ότι βαδίζουμε, ας πούμε, προς Διεθνές Νομισματικό Ταμείο.
διάβαζα πάλι σε μια οικονομική ανάλυση, στην εποχή της μεγάλης κρίσης η ΓΕΣΕ και η ΑΔΔ επιτυγχάνει μέσω συλλογικών συμβάσεων αυξήσεις της τάξης των 3 και των 5%. Είναι αυτά που μας πήρανε λίγο μετά με την... Δηλαδή οι εταίροι κοινωνικοί λέτε. Οι κοινωνικοί εταίροι θα έπρεπε να έχουν δείξει πολύ μεγαλύτερη, ας πούμε, και αυτοσυκράτηση. Και ρεαλισμό, κύριε Δεν μπορεί καθηγητά. να σώζονται μόνο συνδικαλιστικές ομάδες. Βέβαια. Δεν μπορεί, ας πούμε, οι προνομιούχοι υπάλληλοι των ΔΕΚΟ ακόμα και σήμερα να παίρνουν διπλούς μισθούς από τον καθηγητή πανεπιστημίου και από την άλλη πλευρά να πετσοκόβουμε τις συντάξεις των 500 και των 600 ευρώ. Αυτό είναι κοινωνικός κανιβαλισμός. Το είχατε πει και λίγο νωρίτερα ότι περάσαμε από την μεταπολίτευση λίγο άναρχα. Να πω εγώ με πολλή αναρχία, αλλά εν πάση περιπτώσει περάσαμε σε αυτή την μετάβαση χωρίς να είμαστε έτοιμοι σαν άνθρωποι και αν θέλετε και όριμοι σαν πολίτες. Απεμπολίσαμε πολύ γρήγορα κάποιες αξίες, αν θέλετε λίγο συντηρητικές. Ο φίλος μου ο Παντελής Μπουκάλας από την Καθημερινή λέει συχνά ότι η συντήρηση θα είναι η επανάσταση του αύριο. Θέλω να πω δηλαδή ότι δεν μπορούμε ατιμωρητοί να ξεκόβουμε από την παράδοσή μας, από το παρελθόν μας, να ξεκόβουμε το διάλογό μας, να σταματάμε το διάλογο με την ιστορία, με το ιστορικό σώμα, με αυτό που ήμασταν. Για μένα τώρα όλα αυτά που λέτε ότι οι Έλληνες με την κληρονομιά τους κτλ. Μου ηχούν λίγο, αν θέλετε, περίεργα και μερικές φορές και λίγο ενοχλητικά, με την έννοια ότι αυτή την κληρονομιά την αγνοούμε. Δηλαδή όλοι μιλάνε για τον... Αλλά μας λείπει η παιδεία, μας λείπει η ενημέρωση, μας λείπει αυτή η εμπλοκή. Μιλάμε για τα μουσεία μας και τα μουσεία μας συνήθως είναι άδεια. Δηλαδή αν χτες, ας πούμε, ήταν εκεί πέρα, ξέρω εγώ, 100, ας πούμε, επισκέπτες και 2 σχολεία, ουδής θα τολμούσε να μπει μέσα και να κάνει. Βρήκαν εκεί πέρα μια φύλακα, ας πούμε, και μπόρεσαν να κάνουν ό,τι έκαναν. Θέλω να πω λοιπόν ότι αντί να βερμπαλίζουμε, περισσότερο πρέπει να σκύψουμε στα πράγματα, να τα ξανααγαπήσουμε, γιατί πια δεν αγαπάμε. Στις κουβέντες στα σαλόνια μας, δυστυχώς. Κύριε καθηγητά, στις κουβέντες μας στα σαλόνια μας αρχίζουμε και λέμε διάφορα έτσι για τον αρχαίο πολιτισμό, ότι αισθανόμαστε πολύ έτσι όμορφα όταν μιλάμε για την αρχαία Ελλάδα και ουσιαστικά δεν έχουμε ούτε τη γνώση ούτε αυτό καθεαυτό το ενδιαφέρον να πάμε να τα δούμε, να τα αγαπήσουμε και να δώσουμε τον εαυτό μας, μάλλον ένα κομμάτι από τον εαυτό μας στα αρχαία και στον πολιτισμό μας. Το είπατε πολύ καλά προηγουμένως. Αυτό είναι θέμα παιδείας. Ξέρετε ότι ακόμα, εγώ πιστεύω ότι η δευτεροβάθμια και η τριτοβάθμια εκπαίδευση υπολείπονται. Είναι σε πάρα πολύ μεγάλη κρίση. Όμως η πρωτοβάθμια, αν πάτε σε ένα δημοτικό σχολείο, οι δάσκαλοι που συχνά τους λιδωρούμε, έτσι, και αυτή είναι κομμάτι της γενικότερης κρίσης, γιατί αυτή η κρίση, δηλαδή αυτό το ξέφτισμα, αγγίζει τους πάντες, από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας έως τον τελευταίο πολίτη. Και αυτό φαίνεται και από συμπεριφορές ατομικές και από συλλογικές δράσεις. Εν πάση περιπτώσει, οι δάσκαλοι, αυτό που σας έλεγα προηγουμένως για τους αρχαιολόγους, είναι επίσης μια ομάδα ανθρώπων που στην πλειονότητά τους αγαπάνε αυτό που κάνουν και βέβαια διαπλάθουν αυτές τις παιδικές ψυχές με αυτό το αίσθημα της αξιοπρέπειας, με την αγάπη για την πατρίδα. Εμείς έχουμε καταντήσει να ταυτίζουμε τη φιλοπατρία με τον εθνικισμό, τον σοβινισμό, ας πούμε, και την νοσηρή, ξέρω εγώ, υπερεθνικιστική έτσι, ρητορία, που δεν είναι έτσι. Πρέπει να αγαπάμε τον τόπο μας, να τον ξαναγαπήσουμε μάλλον, αλλά ουσιαστικά να τον αγαπήσουμε για αυτό που πραγματικά είναι και όχι για κάποιο ιδεολόγημα. Είμαστε υπέρ των άκρων τελικά. Είμαστε εξεστρατισμένοι. Είμαστε σαν ένα πλοίο που απλώς έχει χάσει τον μπουσουλά του. Ευελπιστώ, επειδή αυτός ο τόπος είχε τσαγανό, έχει μια νικμάδα, προτού έτσι βουλιάξουμε σε αυτή την ραστόνη ενός εύκολου καταναλωτισμού, πώς να πείσεις τώρα το νέο να πάει να δουλέψει για 600 ευρώ, ας πούμε, όταν τελικά το μοντέλο που μέχρι πριν λίγο κυριαρχούσε, το μοντέλο των διαφόρων Κωστόπουλων, των διαφόρων Τσαγκαρουσιάνων, των αυτών των περιοδικών lifestyle, είναι ότι στα 25 σου πρέπει να είσαι εκατομμυριούχος, να έχεις ως φίλοι, ας πούμε, το πιο γνωστό μοντέλο που θα το τσιμπήσεις από τις τηλεοπτικές εκπομπές και πρέπει να έχεις και ένα ακριβό αυτοκίνητο και να κάνεις βόλτες. Πώς τα λέτε, κύριε καθηγητά? Αυτή η κοινωνία του φραπέ
δηλαδή τα χιλιάδες μαγαζιά με τα εκατομμύρια τραπεζοκαθίσματα και τους αραχτούς τύπους μπροστά σε έναν φραπέ, αυτή η κοινωνία του φραπέ δοκιμάζεται σήμερα πάρα πολύ οδυνηρά. Δυστυχώς. Πρέπει να παραγάγει, πρέπει να ξαναδουλέψει, πρέπει να ξανακερδίσει τον τόπο της, πρέπει να ξαναγυρίσει στα χωριά της. Άλλο ένα τεράστιο σφάλμα είναι ότι απορφανίσαμε την ελληνική επαρχία από το ανθρώπινο δυναμικό, ότι καταστήσαμε τους αγρότες καταρχάς κοινωνικά, ας πούμε, απόβλητους, αυτούς που ήταν η ραχοκοκαλιά, ας πούμε, του κοινωνικού μας σώματος, και μετά τους κάναμε υπαλλήλους της Ευρωπαϊκής Ένωσης να περιμένουν επιδοτήσεις και να μην έχουν ουσιαστική σχέση με τη γη τους, να καταστρέφουν την παραγωγή τους με τις κομματερές κτλ. Αυτά τα εγκλήματα τώρα πληρώνονται. Και τους ζητάμε να αναστηθούν τώρα. Ηρωνία της τύχης. Θα μας πάρει χρόνο. Εγώ πιστεύω ότι αυτό το πράγμα που έχει και μια παιδαγωγική διάσταση, βλέπετε κανείς μαθαίνει από τα παθήματά του. Μάλιστα. Αυτή λοιπόν η παιδαγωγική διάσταση της κρίσης είναι ό,τι πιο έτσι, ας πούμε, θετικό μπορεί να μας συμβεί μέσα σε αυτή την κατρακύλα, και βέβαια θα πάρει χρόνο. Βεβαίως. Να βάλουμε μια ανωτελεία, κύριε καθηγητά, να σας διακόψω για λίγο για απαραίτητο διάλειμμα και θα έρθουμε να συνεχίσουμε την κουβέντα μας. Σας ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ. Λοιπόν, να περάσουμε για το απαραίτητο διαφημιστικό διάλειμμα, μην φύγει κανείς. Ο Γαλαξίας FM 92,1 και η εκπομπή Προβληματισμοί σε λίγο κοντά σας. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Επιστρέψαμε μετά το απαραίτητο διαφημιστικό διάλειμμα. Κύριε καθηγητά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είχατε την καλοσύνη να περιμένετε. Εγώ ευχαριστώ για την ευγενική σας πρόσκληση. Να είστε καλά. Και έτσι, φτάνοντας στον επίλογο της απόψινής κουβέντας μας και της συνομιλίας μας, θα ήθελα να σας μιλήσω, γιατί δύσκολα περνάει αυτή τη στιγμή ο λαός και το καταλαβαίνετε κι εσείς. Μπαίνουμε σε μια άλλη εποχή. Ήθελα να ρωτήσω το εξής. Η τέχνη, το θέατρο, ο κινηματογράφος σήμερα, πιστεύω ότι σε τέτοιες περιόδους, σε τέτοιες εποχές έχουν ένα πολύ μεγάλο ρόλο, ένα μεγάλο σκοπό να επιτελέσουν. Η θέση σας ποια είναι και θέλετε να μας μιλήσετε για αυτό το θέμα? Η τέχνη, δηλαδή το δικαίωμα στη δημιουργία, στην έκφραση, ανήκει σε κάθε άνθρωπο. Αλλά λοιπόν το πρώτο αυτό που κανείς πρέπει να υπογραμμίσει είναι το πώς ο καθένας μας, ο κάθε άνθρωπος, επιβάλλεται να διεκδικήσει και να αξιοποιήσει τις δικές του δημιουργικές δυνάμεις. Δηλαδή ποιος δεν έχει γράψει 2 στίχους ως πιτσιρίκος, ποιος δεν έχει γρατζουνίσει μια κιθάρα, δεν έχει τραγουδήσει. Μάλιστα. Εγώ πιστεύω πάρα πολύ στις συλλογικότητες. Εγώ βρίσκω αυτήν την ένταση της τέχνης όταν βρίσκομαι σε ένα πανηγύρι, όταν βρίσκομαι σε ένα λαϊκοδρόμενο, όταν βρίσκομαι σε ένα χορό, ας πούμε, όπου εκεί πια όλοι εγκαταλείπουν τις ταξικές τους μάσκες, τις ταξικές τους συμπεριφορές και γίνονται ένα. Μάλιστα. Εγώ προτείνω τα νέα παιδιά να συμπήξουν ομάδες, μουσικές ομάδες, θεατρικές ομάδες. Προτείνω τις μικρές κοινωνίες, τις τοπικές κοινωνίες. Δεν είναι δύσκολο το να φτιάξεις μια λέσχη κινηματογράφου. Ο κινηματογράφος δεν είναι κατά ανάγκη μια εύκολη και μια απλή ψυχαγωγία, είναι και αυτό και δεν πρέπει να το υποτιμούμε. Μάλιστα. Αλλά είναι και ένα σχολείο το οποίο σε βάζει στο μαγικό κόσμο των εικόνων και των συμβόλων, από τον μεγάλο ρώσικο κινηματογράφο, από τον Άιζενστάιν ως σήμερα, ως τον Κουρασάβα, ως τον Φελίνι, έτσι, τον Βάιντα, τους δικούς μας, τον Κούνδουρο, τον Αγγελόπουλο. Ναι. Δηλαδή, αν ας πούμε οργανώνατε εκεί με το ραδιόφωνο σας μια προβολή του Δράκου, ο Νίκος ο Κούνδουρος με πολύ χαρά, και επειδή το ξέρω προσωπικά, θα ερχόταν να πει 2 λόγια και να παραστεί, ας πούμε, σε αυτό το ανεπανάληπτο έργο με τον Ντίνο Ηλιόπουλο, έτσι, το οποίο είναι, αν ανοίξετε οποιαδήποτε ανθολογία του παγκόσμιου σινεμά, είναι μέσα στις 100 καλύτερες ταινίες όλων των εποχών. Άρα λοιπόν, σαφώς το σινεμά. Ευχαριστώ για την πάσα καταρχάς. Εγώ λέω, σας διακόπτω, επειδή η τηλεόραση μας έχει κάνει πάρα πολύ κακό, επειδή μεγάλος, ας πούμε, έτσι, υπεύθυνος για για αυτόν τον λαϊκισμό και τη γελιότητα την οποία αναλύσαμε είναι και η τηλεόραση, εγώ λέω πάλι από την τηλεόραση να πάρουμε αυτά τα οποία έχει να μας δώσει. Γιατί η τηλεόραση είναι ένα λαϊκό μέσο,
Η γιαγιά και ο παππούς που είναι κλεισμένοι σε ένα διαμέρισμα, οι απομονωμένοι σε ένα χωριό της Ελλάδας που δεν έχουν άλλη δυνατότητα, έχουν την τηλεόραση ως εύκολη και άμεση ψυχαγωγία και ενημέρωση. Και αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Η τηλεόραση έχει και καλά προγράμματα. Βεβαίως. Η ΝΕΤ, η ΕΡΤ έχουν καλά προγράμματα. Η τηλεόραση της Βουλής έχει καλά προγράμματα. Έχει ταινίες, έχει λόγο, έχει παιδεία. Το ραδιόφωνο, το τρίτο πρόγραμμα, το κρατικό ραδιόφωνο. Το δικό σας ραδιόφωνο, αν κρίνω από το επίπεδο, ας πούμε, εδώ της σημερινής παραγωγής. Όλα αυτά είναι νησίδες οι οποίες μας βοηθάνε να ξαναβρούμε τον εαυτό μας. Και εκεί σε αυτό πιστεύω πάρα πολύ. Το θέατρο είναι ένα πράγμα δύσκολο. Θέλω να πω ότι το ιδιωτικό θέατρο πια δοκιμάζεται. Έκλεισε το απλό θέατρο, έκλεισε το αμφιθέατρο του Σπύρου Ευαγγελάτου. Το Υπουργείο Πολιτισμού αδυνατεί πια να χορηγήσει αυτό το θέατρο που δεν είναι απλά εμπορικό, δεν είναι το θέατρο της μπαλαφάρας. Ευτυχώς που το Εθνικό Θέατρο βρίσκεται σε μια στιγμή ανόδου. Αν δείτε του Κουτρούλη το γάμο, αν δείτε τις παραγωγές του τις φετινές που έχουν ως γενικό τίτλο «Τι είναι η πατρίδα μας», επιστροφή δηλαδή σε μια αυτογνωσία, είναι μοντερνίστικα ανεβάσματα σε κλασικά κείμενα του Κουτρούλη, ο γάμος, ο Βασιλικός του Μάτεση, ο Ξενόπουλος, η Φωτεινή, ο κόκκινος βράχος, ανεβασμένος από τη Ρούλα Πατεράκη. Μοντέρνοι σκηνοθέτες, ο Βασίλης Παπαβασιλείου έχει κεντήσει στο Κουτρούλη το γάμο. Ο Μανώλης ο Μαυροματάκης, ο γνωστός ομορφάντρας της διαφήμισης, δείχνει πόσο μεγάλος ηθοποιός είναι από την κεντρική σκηνή του εθνικού μας θεάτρου. Και βέβαια τα διπεθέ, τα οποία είναι μεταξύ φθοράς και αυθαρσίας, και λόγω οικονομικών προβλημάτων αλλά και λόγω τυποποίησης. Υπάρχουν φωνές που λένε ότι πρέπει να καταργηθούν. Η δική μου άποψη είναι ότι πρέπει να ενισχυθούν, να συμπτυχθούν, αλλά από την άλλη πλευρά είναι μια φωνή, ας πούμε, θεάτρου στην επαρχία που δεν δικαιούμαστε να την φημώσουμε και να την αποκλείσουμε. Μάλιστα. Βεβαίως, έχετε δίκιο. Και αν θέλετε, όπως είπατε και προηγουμένως, αυτή τη δύσκολη περίοδο θα πρέπει να στηρίξουμε αυτά τα πράγματα. Δεν ξέρω, ας πούμε, γιατί φερειπίν, ξέρω εγώ, να πάνε κάποια χρήματα σε κάποιες άλλες ιστορίες, περιπέτειες, για κάποια έξοδα, ξέρω εγώ, στη Βουλή φερειπίν, και γιατί να μην πάνε να υποστηρίξουν τον πολιτισμό σε μια τέτοια περίπτωση, σε μια τέτοια κατάσταση. Αυτό μην το λέτε σε μένα. Το ξέρω. Υπάρχουν άνθρωποι, υπάρχουν πιο έτσι. Μακάρι και εύχομαι να ακούνε αυτοί που έπρεπε να ακούνε. Η άποψή μου εμένα είναι ότι το Υπουργείο Πολιτισμού, που είναι ένα κομβικό Υπουργείο, λειτουργεί περισσότερο σαν μια τράπεζα πολιτιστικού χρήματος, δηλαδή μοιράζει λεφτά, και εκεί βολεύονται όσοι δεν μπορούν να πάνε σε ένα πιο παραγωγικό Υπουργείο. Θέλω να πω ότι οι Υπουργοί συνήθως είναι άμυροι, είναι εκτός αντικειμένου και έχουν και πολύ περιορισμένο ενδιαφέρον, και από εκεί νομίζω ξεκινάει το κακό. Όταν δηλαδή ο πρώην Πρωθυπουργός διορίζει ένα προσωπικό του φίλο ως Υπουργό Πολιτισμού, αντί ξέρω εγώ να διορίσει, αν τελικά πρέπει να επιλέξει εκτός Βουλής κάποια προσωπικότητα, τότε θα μπορούσε να κάνει τον Ευαγγελάτο Υπουργό, θα μπορούσε να κάνει τον Άγγελο Δελιβοριά, ή ανθρώπους που έχουν και μια σχέση και ένα πάθος. Αντιλαμβάνεσαι ότι όταν όλα μένουν σε μια έτσι απρόσωπη γραφειοκρατία ή ξέρω εγώ τι, σε ένα προσωπικό ρουσφέτη, γιατί δεν σας κρύβω ότι ακόμα και σήμερα στην Ελλάδα της κρίσης και της οικονομικής δυσπραγίας και χαριστικές προσλήψεις γίνονται και χρήματα πηγαίνουν σε ημετέρους. Μόνο οι υπουργοί να είχαν, οι υπουργοί που κατ' ουσίαν είναι χωρίς αντικείμενα, αυτή τη στιγμή δεν κάνουν τίποτε από ό,τι θα έπρεπε να κάνουν, φατριάζουν και προσπαθούν ακριβώς να δουν αν θα υπάρξουν στην επόμενη Βουλή. Οι υπουργοί λοιπόν έχουν δεκάδες συμβούλους παχυλά αμοιβόμενους. Και μυστικά κονδύλια, κύριε καθηγητά. Είναι παιδιά του κομματικού σωλήνα, είναι ξέρω εγώ κομματικοί τους φίλοι κτλ. Το σύστημα, παρά την τεράστια μας κρίση, δεν έχει καταλάβει καθόλου την μεγάλη του ευθύνη και δεν έχει κάνει στοιχειώδη αυτοκριτική. Από εκεί ξεκινάνε νομίζω όλα, και όπως είπατε και εσείς πάρα πολύ σωστά, από αυτούς πρέπει να απαλλαγούμε το ταχύτερο δυνατό. Αλλά αυτό εναπόκειται στην ψήφο σας, στην ψήφο μου, δηλαδή ο κόσμος να αναλάβει και αυτό στη δική του ευθύνη. Ένα τελευταίο, κύριε καθηγητά, και να σας αποδεσμεύσω. Πιστεύετε, γιατί υπήρξε και θέμα τώρα αυτό το τελευταίο διάστημα, πιστεύετε δηλαδή στην παρουσία ειδικού θεατρολόγου στον χώρο των σχολείων?
Γιατί έρχεται και δένει με τη συζήτηση. Χαίρομαι που μου κάνετε αυτή την ερώτηση, γιατί μας πονάει όλους εμάς που δουλεύουμε σε ένα τμήμα θεατρικών σπουδών και τα παιδιά μας είχαν έτσι κινητοποιηθεί, αλλά ρητή διαβεβαίωση από το Υπουργείο Παιδείας που δόθηκε μάλιστα στον πρόεδρο του τμήματός μας, τον κύριο Πλάτωνα Μαυρομούστακο, είναι ότι επρόκειτο προϊόν, ότι ήταν προϊόν παρεξήγησης, ότι η διδασκαλία του θεάτρου και κυρίως η θεατρική δράση στην πρώτη και τη δεύτερη βαθμίδα της εκπαίδευσης διατηρούνται σαν ένα μέσο γνωριμιάς με τον αρχαίο πολιτισμό, η τραγωδία, η κωμωδία, αλλά και κυρίως σαν ένα μέσο αυτοέκφρασης. Ότι τα παιδιά δηλαδή μέσα από τη μουσική, μέσα από το θέατρο, μέσα από αυτές τις σχολικές δράσεις ευαισθητοποιούνται, ενημερώνονται και κυρίως γνωρίζουν τον εαυτό τους, αυτοεκφράζονται. Δηλαδή ξέρετε, και εγώ στο πανεπιστήμιο που κάνω ένα θεωρητικό μάθημα, όποτε τους δώσω μια άσκηση, είτε με χρώμα, είτε με κίνηση, που θα τους δώσει την ευκαιρία να φτιάξουν κάτι, μια μακέτα, ένα σκηνικό, ένα πίνακα ή να παίξουν κάτι αυτοσχεδιάζοντας, τότε και πολύ έντονα συμμετέχουν και είναι και πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Δηλαδή πρέπει να αποσπάσουμε λίγο την παιδεία από όλον αυτόν τον ακαδημαϊκό της χαρακτήρα που το παιδί κάθεται παθητικά και ακούει για μια ώρα έναν σοφό εντός ή εκτός εισαγωγικών δάσκαλο που του λέει, και να κάνουμε το παιδί δυναμικό, να απενεργήσει, δηλαδή να πάρει και αυτό κομμάτι της ευθύνης για την παιδεία του. Και ξέρετε ότι αυτό είναι πάρα πολύ σπουδαίο. Δηλαδή μπορεί να αλλάξει, τα παιδιά συχνά βαριούνται, τα παιδιά συχνά μισούν το σχολείο και σε αυτό φταίμε εμείς. Δηλαδή εγώ δεν μπορώ να κακίσω έναν 16άρη γιατί δεν γουστάρει ας πούμε να ακούσει τη φλιαρία τη δική μου ή τη δική σας ή οποιοδήποτε άλλου για 6 ώρες ας πούμε, την πιο κρίσιμη στιγμή της ζωής του, περίοδο της ζωής του που είναι νέος που βράζει το αίμα του. Αν όμως τον βάλετε αυτόν συμμέτοχο στο μάθημα, είτε προετοιμάζοντας, είτε ξέρω εγώ αυτοσχεδιάζοντας, είτε οτιδήποτε άλλο, να δείτε ότι θα τον κερδίσετε και ως μαθητή αλλά κυρίως ως άνθρωπο και ως πολίτη. Και έτσι πιστεύω ότι θα φτιάξουμε και καλύτερους πολίτες, κύριε καθηγητά. Ας το ελπίσουμε και ας κλείσουμε με κάτι αισιόδοξο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Μεγάλη μου τιμή. Καλή σας μέρα. Ευχαριστώ για το χρόνο σας, κύριε καθηγητά. Καλή σας μέρα. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ για άλλη μια φορά τον κύριο Μάνο Στεφανίδη, καθηγητή Ιστορίας Τέχνης στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, στο τμήμα Θεατρικών Σπουδών. Ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν πρώην επιμελητής της Εθνικής Πινακοθήκης, ο οποίος έχει γράψει αρκετά βιβλία, πάρα πολλά βιβλία θα έλεγα εγώ, γύρω από τον χώρο της τέχνης, όπως και πάρα πολλές μελέτες. Βεβαίως τον γνωρίσαμε και στις τηλεοράσεις μας, εκεί με το θέμα της κλοπής στην Εθνική Πινακοθήκη πριν από κάποιο διάστημα. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο καθηγητή που μας έδωσε τα φώτα του. Είπε πάρα πολλά ενδιαφέροντα πράγματα. Βεβαίως είπε και τις απόψεις του ο άνθρωπος για την πολιτική, όπως κάθε ενεργός πολίτης θα έλεγα εγώ. Είπε τη γνώμη του, είπε την άποψή του. Μια γνώμη και μια άποψη που δεν απέχει βεβαίως από τη δική μου, αλλά και από πολλών άλλων πολιτών της Ελλάδας σήμερα. Λίγο πριν κλείσουμε, πάντα συντονισμένοι στον Γαλαξία FM 92,1 και στην εκπομπή Προβληματισμοί που επιμελείται και παρουσιάζει ο Χάρης Μαρκάτος.
Να σας πούμε, να σας ενημερώσουμε ότι την Τετάρτη 22 του μηνός στις 6.30 ώρα εδώ στην Άμφισσα, στο επιμελητηρίο, υπάρχει η συνεδρίαση του ΔΣ του επιμελητηρίου με αρκετά και ενδιαφέροντα θέματα, θα έλεγα εγώ. Και ένα θέμα το οποίο ταλανίζει εδώ την περιοχή μας και είναι ένα πάγιο αίτημα αρκετών συλλόγων και φορέων, θα έλεγα. Πρόκειται για το αίτημα του παρεμπορίου, όπου θα συζητηθεί ύστερα από αίτημα λοιπόν της Επιτροπής για την Καταπολέμηση του Εμπορίου, του Παραεμπορίου, ζητώ συγγνώμη. Όλα αυτά Τετάρτη 22 του μηνός στις 6.30 ώρα το απόγευμα, εδώ στην Άμφισσα, στο επιμελητηρίο, στην αίθουσα του επιμελητηρίου. Βλέπουμε ότι υπάρχει και μία εισήγηση, άλλο ένα ενδιαφέρον θέμα που θα συζητηθεί, για μείωση των τελών χρήσης κοινόχρηστων χώρων κατά 10%. Μας ακούγεται καλό και ευχάριστο, ειδικά αυτή την περίοδο που η κρίση μαστίζει την περιοχή μας, η οικονομική κρίση. Περιμένουμε με ενδιαφέρον λοιπόν τα όσα θα ακουστούν στην συνεδρίαση του Επιμελητηρίου Φωκίδας. Θα επαναλάβω, Τετάρτη 22 του μηνός στις 6.30 ώρα το απόγευμα.
επαναλάβω βεβαίως για άλλη μια φορά γιατί με ρωτάτε. Ο κύριος Μάνος Στεφανίδης είναι καθηγητής Ιστορίας Τέχνης στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, στο τμήμα Θεατρικών Σπουδών. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει σπουδάσει αρχαιολογία στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Κάποια στιγμή εξελέγει και επίκουρος καθηγητής στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης, αλλά δεν δέχτηκε τη θέση. Βεβαίως έχει γράψει, όπως είπαμε, πάρα πολλά βιβλία και έχει κάνει πάρα πολλές μελέτες για το χώρο της τέχνης. Και βέβαια τυχαία δεν ήταν επιμελητής της Εθνικής Πινακοθήκης. Και για να μην το συνδυάσετε με το γεγονός της κλοπής της Εθνικής Πινακοθήκης, δεν ήταν εκείνο το διάστημα. Λίγο πριν κλείσουμε, να ευχαριστήσω και την Βιβί Μαρκάτου, η οποία μεσολάβησε ώστε να μπορέσουμε να έχουμε μαζί μας στην σημερινή εκπομπή τον κύριο Μάνο Στεφανίδη. Και βέβαια λίγο πριν κλείσουμε να σας πω ότι έχουν αυτό το τελευταίο διάστημα πολλαπλασιαστεί τα κρούσματα κλοπών στην περιοχή της Φωκίδας, ειδικά εδώ στην ΙΤΕ έχουμε μάθει αρκετά κρούσματα. Είναι λυπηρό όμως ότι δεν έχουμε την ενημέρωση που θα θέλαμε να έχουμε, και το λέω έτσι δημόσια.
Βέβαια θα προσπαθήσω να έχω μια συνομιλία, επαφή με τον αστυνομικό διευθυντή Φωκίδας, ώστε να μας δώσει τις πληροφορίες αυτές που θα πρέπει να μας δώσει και κάποια ίσως ενδεχομένως κάποιες μάλλον ενδεχομένες συμβουλές που θα πρέπει να έχουμε αυτό το τελευταίο διάστημα στο νου μας, ώστε να προφυλάξουμε αφενός μεν τις περιουσίες και αφετέρου τον εαυτό μας. Έτσι λοιπόν κάνω και μία έκκληση και ένα κάλεσμα στον αστυνομικό διευθυντή Φωκίδας, ώστε να τον έχουμε σε κάποια από αυτές τις εκπομπές που θα έχουμε μες στη βδομάδα, γιατί τα κρούσματα, επαναλαμβάνω, λίστιων στην περιοχή μας έχουν πολλαπλασιαστεί. Και με αυτά, κυρίες Δεσποινίδες, κύριοι, αγαπητοί φίλοι, αγαπητές φίλες, από τον Χάρη Μαρκάτο, έτσι ακριβώς, που επιμελήθηκε και παρουσίασε αυτή την εκπομπή. Να είστε καλά, εύχομαι καλό Σαββατοκυριακό. Ραντεβού λοιπόν την Δευτέρα 11 με 12 το πρωί. Να είστε καλά, να περάσετε καλά. Θα τα πούμε το βράδυ. Γεια σας. Η ώρα είναι 12. Γαλαξίας FM 92,1. Ένα ραδιόφωνο για όλες τις μουσικές διαθέσεις.